το jump. Οι πεντάδες λοιπόν με τις οποίες αρχίζουν οι δύο. Τεντόπουλος. Ωραία κίνηση του Τεντόπουλου. Ευκαιρία για το πρώτο καλάθι. Το έχουμε. Να δίνει στον Τεντόπουλο. Τεντόπουλος ψάχνει το χώρο, το διάδρομο. 4-0. Η Ακαδημία εξέλιξης του Eurohoops. Ένα σου 3 πόντων. Ξαφνικό. Εύστοχος. Ωραία κίνηση και πάλι από τον Τεντόπουλο. Γκολ φάουλ. Γρήγορα. Τεντόπουλος σταματάει, δοκιμάζει σου 3 πόντων. Είναι εύστοχος. Άντισε ξαφνικά. Μπαλά έφτασε τελικά στον Δημητρίου. Προσπάθεια Δημητρίου. Καλάθι και φάουλ. Έχασε την μπάλα. Χωρίς φάουλ. Θέλει να τρέξει στον ευθυνιασμό το Περιστέρι. Γκολ φάουλ με τον Πελεχρίνη. Με την μπάλα να φτάνει στον Παγώνα. Παγώνα σταματάει. Κίνηση με το δεξί. Ταμπλό. Ίσως να τράβηξει και τον αντίπαλό του. Τώρα εδώ το Περιστέρι σουτ με τον Πελεχρίνη. 3 πόντων με τη βοήθεια του Ταμπλό. Φορά λαθασμένα. Πάλι στον ευθυνδιασμό το Περιστέρι. Γεωργακίου. Eurohoops τώρα. Θέλει να πιάσει ανοργάνωτη κάπως την άμυνα του Περιστερίου. Κόψ. Κοινώσει. Δίνει τώρα στον Πελεχρίνη. Παππούς. Κόβιο. Βγήκε από τα σκριν ο Παππούς. Από κοντά στόχισε. Καλάδι και... Πελεχρίνης. Βγαίνει ο Λαδόπουλος. Κλέβει. Πετάει την μπάλα. Μαλάμο. Να κατεβάζει την μπάλα για την Eurohoops. Να δίνει έξω. Και να εκτελεί σωστά το Περιστέρι. Χνιώτης θέλει να ξεπεράσει τον αντίπαλό του. Δεν μπορεί. Κερδίζει όμως το φάουλ. Καλή άμυνα τώρα. Έχει σφίξει λίγο η άμυνα της Ακαδημίας Eurohoops. Πέρασε όμως. Βρήκε τον τρόπο να περάσει και να ευστοχίσει στο Ορφανίδη. Ο Λαδόπουλος έχασε. Καλάθι. Βγαίνει και εκτελεί για 3 ο Πελεχρίνης. Αστοχή ο Παππούς στο rebound. Νέα προσπάθεια για 3. Ούτε τώρα από τον Σουγιάννη. Νέο επιθετικό rebound. Καλάθι από τον Παππού. Κλέβει ο Παππούς. Πετάει την μπάλα στον Σουγιάννη. Παίρνει τα βήματα εκείνος. Πηγαίνει προς το καλάθι. Το σημειώνει. Γεωργακίου θα κάνει το σουτ για 3. Εύστοχος. Τον Μαλάμο. Θέλει να τρέξει. Έχει πάρει τα βήματα. Καράμπουλας. Χινιώτης για 3. Εύστοχος. Τότε σε καλή μέρα. Εύστοχο καλάθι τώρα. Εύκολο κιόλας. Δημητρίου. Πάει προς τα μέσα. Σταματάει. Σηκώνεται. Ευστοχή. Βρίσκει τον Παππού. Σπυριδάκος. Σταμάτησε ξαφνικά. Πάει προς τα μέσα. Σταματάει ο Αναστασίου. Δίνει στον Παππού προς τα έξω. Εύστοχος. Δημητρίου. Παναγιωτόπουλος. Σπυριδάκος. Σουτ για 3 από τον Σουγιάννη. Εύστοχος. Παναγιωτόπουλος βγαίνει από τα σκριν. Θέλει να πει προς τα μέσα τον Πιεζολάμιας. Γκολ φάουλ. Και Πελεχρίνης. Σταματάει για 3. Με ταμπλό είναι εύστοχος. Το rebound τον Παππού. Θέλει να τρέξει ο Παππούς. Μπαϊρακτάρης. Πρόλαβε την μπάλα. Γύρισε στο Λάμια. Καλάδι για το Περιστέρι. Παππούς κερδίζει. Παππούς. Ευστοχή είναι στα χέρια του Δημητρίου. Γιώγας, Δημητρίου συνεργάζονται. Δημητρίου πάει και σημειώνει ένα ωραίο καλάθι. Σουγιάννης για τον Παππού. Σταματάει. Γαλανός θα επαναφέρει για τον Μαρκόπουλο. Μαρκόπουλος γυρίζει με το δεξί. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Διορθώνει ο Γιώγας. Είδε το ξεμαρκάρι στο Δημητρίου. Τον έκοψε ο Παππού. Ορφανίδης προσποιείται με ταμπλό, ευστοχή. Λάει πάσο στον Μαρκόπουλο. Μαρκόπουλος, ωραία κίνηση με φάουλ, καλάθι και φάουλ. Μαλάμος. Σουτ για 3 από τον Δημητρίου, εύστοχος.